Υπάρχει μια νοοτροπία στον κόσμο, ανέκαθεν υπήρχε αυτή, η οποία συνήθως στηρίζεται στον οχαδερφισμό που λέμε. Αφήνουμε να φροντίσουν για τη ζωή μας πάντα οι άλλοι σε ό,τι αφορά αυτά τα θέματα. Σε ό,τι αφορά τα υλικά θέματα δεν αφήνουμε τους άλλους να φροντίζουν, εκεί εμείς θα φροντίσουμε περισσότερο. Αλλά σε ό,τι αφορά όμως τα θέματα τα πνευματικά, θα θέλαμε να υπάρχουν κάποιοι άλλοι που να εργάζονται για μας και να απολαμβάνουμε εμείς. Και αυτό το έχει συλλάβει ο ηγετικός κόσμος στην ανθρωπότητα. Όμως έχουν ξεφύγει από τα μέτρα εκείνα τα οποία, μέσα στα οποία δεν αντιδρά ο κόσμος, και ξεπέρασαν τις προθέσεις τους, γι' αυτό και έχουμε σήμερα τέτοιες αντιδράσεις. Ας πούμε όσον αφορά για το Ευρωσύνταγμα που είπε, μια που το ανέφερε, βλέπετε ορισμένα έθνη κάνουν δημοψήφισμα και από ό,τι φαίνεται η Γαλλία θα ψηφίσει εναντίον, οπότε θα διασαλευτεί, να μια αντίδραση αμέσως, θα διασαλευτεί αυτό που πάνε να επιχειρήσουν με το Ευρωσύνταγμα. Το Ευρωσύνταγμα, ξέρετε ποια είναι η κεντρική του ιδέα? Θέλουν να ανεχθούν και να περάσουν μέσα από το Σύνταγμα ως στοιχεία, ας πούμε, του Συντάγματος όλες τις θρησκείες, όλες τις ιδέες, τις ιδεολογίες, όλες τις θεωρίες, ως στοιχεία και ως δεδομένα προσωπικά, με μια λέξη να αφήσουν, εντός εισαγωγικών να αφήσουν τάχα όλους τους ανθρώπους ελεύθερους να κάνουν ό,τι εκείνοι νομίζουν, χωρίς να υπάρχει νομοθετικά τουλάχιστον μία αντίδραση σε κανέναν. Εάν παραδείγματι στην Ελλάδα έρχεται ο χιλιαστής τώρα ή έρθει οποιοσδήποτε άλλος ιδεολόγος και περνάει τις θέσεις του, από πλευρά συντάγματος είναι καλυμμένος. Αν τολμήσει κανείς να αντιδράσει, σημαίνει ότι είναι παράνομος, είναι αντισυμβατικός. Τι κάνουν δηλαδή? Εξαρτούν τις ελευθερίες των ανθρώπων μόνο στην ελευθερία και πουθενά άλλο, αυτοί που ονομάζουν αυτή η ελευθερία. Όμως εμείς ξέρουμε ότι η ελευθερία είναι απόρρια της γνώσεως της αλήθειας. Γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Το ποια θέση θα πάρει κανείς μέσα στο έθνος δεν θα ρυθμίζεται από τις διαθέσεις του καθενός, τις ελευθερίες του καθενός, αλλά από τις αλήθειες εκείνες ή την αλήθεια εκείνη η οποία είναι και ο ρυθμιστής της ζωής μας. Εάν δεν υπάρχει κάτι αληθινό ώστε να υποστηριχθεί γνωρίζοντάς το από όλους, τότε η κάθε γνώμη θα είναι μια αλήθεια κατά τη γνώμη τους, και τότε αναπόφευκτα θα έχουμε τις αντιπαλότητες, γιατί υπάρχουν θεωρίες και αλήθειες και γνώμες που είναι τελείως αντίθετες η μία από την άλλη. Και ο λόγος για τον οποίο κάνουν αυτό, ξέρετε ποιος είναι? Να υπάρχει κατοχύρωση τέτοια ώστε να διαπερούν αυτοί οι οποίοι κατεργάζονται τη νέα εποχή και τις δικές τους θεωρίες, χωρίς να υπάρχει καμιά ας πούμε κανένα εμπόδιο και καμιά ανώδυνα. Και σου λέει, και εσύ λες αυτό, καλά κάνεις το λες, και εσύ λες αυτό, καλά κάνεις το λες εσύ. Αν τώρα αντίθετε μεταξύ σας, βρείτε τα, τσακωθείτε. Εγώ την ώρα που τσακώνεστε εσείς, περνάω και τα δικά μου μέσα. Και επειδή έχουν την εξουσία στα χέρια, υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που έχουν την εξουσία στα χέρια, δεν με ενδιαφέρει τι αποτέλεσμα θα βγει με τη φαγωμάρα σας. Εκείνο που ενδιαφέρει εμένα είναι ότι να μην με πιάσετε πουθενά παράνομο από αυτό που θα κάνω εγώ.
Γιατί και εγώ θα σας πω μετά ότι θέλω και εγώ να κάνω αυτό που θέλω εγώ, όπως θέλετε και εσείς να κάνετε. Κάντε ό,τι θέλετε εσείς, αλλά θέλω να κάνω και εγώ. Και επειδή επαναλαμβάνω έχουν αυτή τα ενία στα χέρια τους, τα περνάνε αυτά με πολύ εύκολο τρόπο και με πολύ τεχνικό τρόπο, ώστε να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Όταν εκφράζουμε εμείς τη γνώμη μας, ο εγωισμός μας, ξέρετε, είναι να πούμε τη γνώμη μας. Το αν θα τηρηθεί ή όχι δεν πολύ μας νοιάζει. Του λέει, του τάπαγω, έληξε. Εάν αντιδράσει στη γνώμη του άλλου, τότε επανασταθεί. Αν τον αφήσει να την πει, εκτονώνεται και σου λέει τάπαγω. Δεν με ενδιαφέρει τώρα τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Αυτή όμως είναι παγίδα. Και αυτή η παγίδα θα τη δούμε σαν ένα ανελεύθερο γεγονός μέσα στην ιστορία. Όταν θα δούμε να έρχονται παραδείγματι και να μας φέρουν μπροστά μας πράγματα τα οποία εμείς δεν θα επιθυμούμε, δεν θα έχουμε την δύναμη να αντιδράσουμε, γιατί πρώτον δεν θα έχουμε την αλήθεια, θα έχει διαβρωθεί η αλήθεια, και δεύτερον δεν θα έχουμε τη δυνατότητα, ούτε νομικός αλλά ούτε και θεσμικός. Δεν θα ενδιαφέρουν μετά οι θεσμοί. Γι' αυτό και κόπτονται για τα λεγόμενα δεδομένα, τα οποία είδατε αμέσως πως δεν τηρούνται. Ενώ κόπτονται για τα δεδομένα, ας πούμε, μην τυχόν φανερωθεί κάποιο προσωπικό δεδομένο στην επιφάνεια, αμέσως θα πήγαιναν στα δικαστήρια. Τώρα τόσα δεδομένα εκφράστηκαν για τους επισκόπους, για τους κληρικούς κλπ. Και δεν αντέδρασε κανείς. Πέρασε δηλαδή αυτό σαν ρίση, αλλά δεν πέρασε σε πραγματικότητα. Ποιος ήρθε και είπε σύμφωνα με αυτή τη διάταξη των προσωπικών δεδομένων, κύριε δημοσιογράφε, εσείς φάλες, βγάζεις ένα προσωπικό δεδομένο ενός επισκόπου χωρίς να έχεις το δικαίωμα. Έλα εδώ, εφόσον υπάρχει νόμος, να μπεις μέσα και να τιμωρηθείς. Δεν τιμωρηθεί κανείς. Γιατί? Διότι κάτω από τα λόγια κρύπτονται τα φίδια. Κάτω από τις πέτρες κρύπτονται τα φίδια. Και θα έρθει καιρός που όλοι μας θα υποτασσόμαστε χωρίς να έχουμε τη δυνατότητα να αντιδράσουμε. Ποιοι δεν θα υποταχθούν? Όσοι γνωρίζουν την αλήθεια, γιατί η αλήθεια ελευθερώνει τον άνθρωπο, φωτίζει τον άνθρωπο, και η αλήθεια ταυτοχρόνως εδραιώνει τον αγώνα και κάνει τον άνθρωπο λιοντάρι. Τον οδηγεί στην ανδρεία και δεν υποτάσσεται. Θα υπάρξουν και αυτοί οι οποίοι δεν θα υποταχθούν, αλλά θα πέσουν κάτω από το μαχαίρι του Δημίου. Τότε θα φανερωθεί το αληθινό πρόσωπο του Αντιχρίστου. Ο Αντίχριστος στην αρχή, αυτό σημαίνει αυτό που λέει η Αποκάλυψη, ο Αντίχριστος θα έρθει σαν ευεργέτης της ανθρωπότητας. Τι θέλετε? Ελευθερίες? Πάρτε ελευθερίες ο καθένας. Τι θέλετε? Υλικά αγαθά? Πάρτε υλικά αγαθά ο καθένας. Τι θέλετε? Να έχετε μια άνεση να πηγαίνετε από εδώ και από εκεί? Σας φτιάχνουμε μέσα επικοινωνίας όσα θέλετε. Θα έχετε τον παράδεισο δίπλα από την πόρτα σας. Όταν όμως έρθει κάποιος και πει, ξέρεις, αυτό που κάνεις εσύ, εγώ αντιδρώ, σε αυτό που κάνεις εσύ εγώ αντιδρώ και δεν το δέχομαι, αυτός θα πέσει κάτω από το μαχαίρι του χωρίς να το καταλάβουν. Χωρίς να το καταλάβουν. Γιατί θα είναι μειοψηφία, ας πούμε, θα είναι ελάχιστες αυτές οι φωνές και οι άλλες φωνές θα σκεπάζουν. Δεν βλέπετε μερικές φορές, αν αντιδρά κανείς εχέφρον και νονεχής άνθρωπος σε μερικά πράγματα, πως όλος ο κόσμος πέφτει πάνω σε αυτόν, σαν να είναι κάποιος εγκληματίας. Γιατί έρχεται σε αντίθεση με την κοινή γνώμη. Η κοινή γνώμη διαμορφώνεται σήμερα με διαφορετικό τρόπο. Και ποιος θα σώσει τον κόσμο? Είναι αυτό που είπε ο Πατήρ Χριστός. Εμείς ως χριστιανοί θα πρέπει να βιώνουμε την αλήθεια, να εκπορεύεται εκ της αληθείας η ελευθερία μας, εκ της ελευθερίας να εκπορεύεται η αληθινή αντίδραση μέσα στα πλαίσια της παραδόσεώς μας, και από την αντίδραση θα αφήνουμε μετά το Θεό να ενεργεί. Γιατί ο Θεός και εκ των λίθων γεννά τέκνα, και εκ των λίθων, αρκεί αυτή η λύθη να είναι ενταγμένη μέσα στο θέλημα του Θεού, και θα δούμε τα θαύματα. Μετά θα έρθει για να ενεργήσει η χάρη του Θεού, όταν πλέον η δύναμη του Αντιχρίστου θα διασαλευτεί και θα αποδυναμωθεί. Τότε θα μπει ο καθένας στη θέση του, και
και ο καθένας είτε μέσα του είτε έξω του θα φανερώσει εκείνο το οποίο είχε ως πίστη και ανάλογα θα ενταχθεί είτε στην πλευρά των αμνών είτε στην πλευρά των ερυφίων. Κατά τις γραφές έτσι θα καταλήξει η ανθρωπότητα. Όμως εμείς ως χριστιανοί θα πρέπει να έχουμε πάντα το νου σε ό,τι αφορά τη δική μας σωτηρία, σε ό,τι αφορά τη δική μας οικία. Να μην κοιμόμαστε. Μία απλή φωνή, ξέρετε, άμα δεν δράσει σωστά, φοβάται ο άλλος. Όταν μιλάει ένας ψευδός, ένας να βγει μπροστά του και να το πει, τι λες αυτό που κάνεις, επειδή έχει ψέμα μέσα ο λόγος του, αμέσως αρχίζει και τρέμει. Αν έχει αλήθεια δεν τρέμει. Όσο δεν υπάρχει κάποιος να αντιδρά, αυτός θεωρείται ότι είναι ο ηγέτης και υποτάσσει τους πάντες. Η συνέχεια, ας πούμε, αυτής της απόψεως που υπόθηκε, νομίζω αυτή είναι. Αν έχει κανείς διαφορετική γνώμη, να το πει, να το συζητήσουμε. Ή ό,τι άλλο έχετε, έχουμε λίγη ώρα ακόμη, κάνα τεταρτάκι, να τα πούμε. Ορίστε. Κατά την άποψή σας, είναι δημιούργημα του Εβραϊκού λόγου? Ποιο? Η ΟΚ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, κατά την άποψή σας, είναι δημιούργημα του Εβραϊκού λόγου? Εγώ δεν ήμουν μέσα εκεί που τα φτιάχνουν, αλλά από ό,τι φαίνεται, τι άλλο μπορεί να είναι. Τι άλλο μπορεί να είναι.